Ό,τι πεις εσύ, στρατηγέ μου. Τα σέβη μου. Μπρος. Καλώς τον. Τι χαμπάρια? Τι χαμπάρια? Όχι βρε ηλίθιε! Στο στρατό είσαι! Θα πεις στον διοικητή σου τι χαμπάρια! Και τι του πω? Θα του μιλήσεις με σεβασμό. Διοικητής είναι. Άντε, βγες έξω και ξαναμπες. Ναι, στρατηγέ μου, ναι. Ό,τι πεις εσύ, στρατηγέ μου. Τα σέβη μου. Μπρος. Καλώς τον. Τι χαμπάρια, κύριε διοικητά? Τι κάνετε, κύριε! Πρέπει! Είσαι τρελός! Θες να σε στείλω να καθαρίσεις την Καλλιόπη? Ο διοικητής σου είμαι. Τις βλέπεις τις σαρδέλες? Πέσε, 50. Τι 50? Κάμψεις. Τι λένε παπά, είστε γκάου? Έτσι θα σου πει ο διοικητής, θα του πεις τι χαμπάρια και το χτυπήσεις στην πλάτη. Ρε αγόρι μου, όταν λέω σεβασμό, εννοώ να πεις μέσα, να χτυπήσεις προσοχή, να παρουσιαστείς και να πεις το έτοιμά σου. Κατάλαβες? Όχι. Όχι. Λοιπόν, κάνε εσύ το διοικητή, να κάνω εγώ τον νεοσύλλεκτο που έρχεται να ζητήσει απαλλαγή, να δεις. Θα πήξεις κολόψαρο. Παπά, εγώ υποτίθεται μιλάω στο τηλέφωνο με κάποιον ανώτερο. Ναι, παιδί μου. Ναι, Βαγγέλη μου. Ναι, σου λέω. Για να στο λέω εγώ, ρε Βαγγέλη. Ο Μεϊμαράκης. Τελείωνε, βρε αγόρι μου. Έλα, Βαγγέλη, σ' αφήνω, ρε, γιατί έχει έρθει ένας νεοσύλλεκτος που θέλει να πάρει απαλλαγή. Να σου πω, ρε, κανόνες τώρα που τελειώσαν οι εκλογές, να πάμε ένα βράδυ με το χοντρό στη Βάρη να φάμε κανένα κοψίδι. Εμείς θα πάμε φαγωμένοι, γιατί δεν προλάβουμε ούτε να δοκιμάσουμε. Απλά το λέω έτσι, γιατί δεν ξέρω, τι γίνεται. Ναι, τον έχουμε από κοντά, αυτό σου λέω, πάρουμε ένα υπουργείο, Ναι, Βαγγελάκι μου, ναι, φυλάκια, αγόρι μου, φυλάκια. Κι εγώ σε αγαπώ, Βαγγέλη. Ναι, κι εγώ σε αγαπώ, μην ανησυχείς. Γεια σου. Βαγγελάκι, σαν παιδάκια μας. Το πιστεύετε, μαντάμ? Εμπρός! Καλώς τον. Στρατιώτης πεζικού Νικολάου, Τι έγινε τώρα, γιατί κλαις? Τρώμαξα. Έλα βρε αγόρι μου. Σχεδμός, τολμάς αποκαλείς το διοικητή σου, αγόρι μου. Θες να στείλω να καθαρίσει οι σαρδέλες? Τι βλέπεις στην Καλλιόπη? Ποια Καλλιόπη? Τι την Καλλιόπη, δεν από εμάς τη βλέπεις καθόλου, γιατί είναι καιρό από εδώ. Χάρη! Φούλος τώρα, βγάζουμε και γλώσσα. Βγάζουμε και γλώσσα, έχουμε οικειότητα. Αποκαλούμε το διοικητή με το μικρό το όνομα. Πέσε, 50. Τι 50? Ευρώ. Χάρη, δεν σταματάς τις βλακίες λόγω. Συνεχίσε, τώρα θα δεις. Τι είναι αυτό? Παντού υπάρχει ένας μύθος. Έλα βρε αγόρι μου, μη με ταλαιπωρείς. Λοιπόν, κατάλαβες πως το έκανα? Βγες έξω, πες, παρουσιάσου και ζήτα απαλλαγή να τελειώνουμε. Α, και πού είσαι? Με σεβασμό. Παιδιά είμαστε τώρα. Μπρος. Τα. Καλώς το. Έλα. Έλα εσύ εδώ. Έλα, πέρασε μέσα. Έλα βρε κουτούλι. Μπορώ, ντρέπουμε. Και έχω και σεβασμό. Έλα βρε, πέρασε μέσα, τελειώνε. Στρατιώτης πεζικού Νικολάου, Χάρη, θέλω απαλλαγή από το για να μπορέσω αύριο μεθαύριο να γίνω υπουργός. Όχι βρε αγόρι. Καλά, από Δευτέρα. Όχι βρε αγόρι. Δεν ζητάς απαλλαγή για να γίνεις υπουργός. Υπουργός θα γίνεις μετά, μερικά χρόνια αργότερα, όχι τώρα. Την απαλλαγή τη ζητάς γιατί έχεις, ας πούμε, κάποιο κουσούρι. Τι κουσούρι? Είσαι βρε παιδί μου, για παράδειγμα, καμπούρης. Έχεις ένα τικ στο κεφάλι, ένα τρέμουλο στο χέρι, σέρνεις το ένα σου πόδι. Δείχνει συνέχεια, είσαι και τραυλός, κατάλαβες? Τι χαζός είμαι. Άντε, βγες έξω και ξαναμπες.
Στρατιώτης, περίμενε, θα το πω. Όχι, βρε αγόρι μου. Όχι, βρε αγόρι μου. Λάπης. Όχι όλα μαζί. Τι είχε όλα μαζί, έτσι μου είπες. Εγώ εννοούσα ένα από όλα αυτά. Είναι, αλλά τα έκανες τόσο περαστατικά, αφού νόμιζα ότι παλιά έπαιζε στο θέατρο Κουσούρι. Άστα. Άστα. Λοιπόν, για να πάρεις απαλλαγή, θα αναγκαστούμε να καταφύγουμε στην πιο ακραία λύση. Θα πάρεις τρελόχαρτο. Τρελόχαρτο. Ναι. Θα πας, βρε παιδί μου, στο διοικητή και θα το παίξεις τρελός. Τρελός. Ναι. Το μάτι σου θα γυαλίζει. Κοίτα, μπαμπά, έτσι, κοίτα. Μπράβο, μπράβο. Θα είναι καρφωμένο στο άπειρο. Κοίτα, μπαμπά, έτσι, κοίτα. Τι έγινε. Έπεσε, δεν είναι καλά καρφωμένο. Λοιπόν, και κάτι θα ψάχνεις. Θα ψάχνω για σπίτι. Όχι, βρε αγόρι μου, τι σπίτι. Διάρη. Εγώ θα ψάξω για σπίτι. Αποφάσισα φέτος να συζήσω. Λοιπόν, κατάλαβες. Βγες έξω, μπες και παίξ' το τρελό, άντε. Α, και μην ξεχνάς. Κάτι ψάχνεις. Άμα βρω κανένα ρετυρέ ευκαιρία να το κλείσω, στο λέω. Εγώ φέτος αποφάσισα να συζήσω με το φίλο μου τον Νικολάκη. Ρος. Καλώς το. Ψάχνεις κάτι. Πού είναι ο Βάγνερ? Πού είναι ο Πουτσίνι? Πού έχουν πάει όλοι εκείνοι? Πού είναι ο Βάγνερ? Πού είναι ο Πουτσίνι? Κανένας δυο δεν έχει μείνει. Μόνο εσύ, γλυκιά μου αγάπη. Θάνατου. Θάνατου. Άστο. Άστο, γιατί στο τέλος θα πάρω εγώ τρελόχαρτο. Πριτς, για να γίνεις εσύ υπουργός. Λοιπόν, έλα εδώ. Λοιπόν, τα χρόνια περνάνε και έρχεται η στιγμή να ασχοληθείς με